Χαίρετε, γεια σας. Αν με ρωτήσετε ότι μέχρι χθες, αν γνώριζα ότι υπήρχε ένας όσιος Ζήνων, ο ταχυδρόμος, ή κάποιες φορές τον διαβάζουμε και ως Ζηνών, με γιώτα και με τον τόνο στη λίγουσα, Ζηνών, φυσικά θα σας έλεγα ότι δεν έχω ιδέα για ποιον μιλάτε. Δεν ξέρω πραγματικά ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος για τον οποίο γίνεται λόγος. Και σήμερα φυσικά εντελώς συμπτωματικά και τυχαία, και πραγματικά το λέω έτσι, εντελώς συμπτωματικά και τυχαία, ψάχνοντας να βρω αν υπάρχει κάποιος σύνδεσμος ανάμεσα στο όνομα του Δία, Ζεύς δηλαδή, και στο Ιησούς, τι μου έβγαλε, πιστεύετε, ο αλγόριθμος της Google? Τι μου έβγαλε, τι μου εμφάνισε, πιστεύετε? Μου εμφάνισε αυτόν τον όσιο Ζήνωνα, δεν ξέρω αν είναι και Άγιος. Φυσικά αυτό που μου έκανε κατευθείαν πολύ μεγάλη εντύπωση είναι το γεγονός ότι εννοείται παρατήρησα το όνομά του, Ζήνων. Όσον αφορά το γεγονός ότι αργότερα, κάποια στιγμή το 1970 κάτι μάλλον, τον έκαναν οι δικοί μας εδώ, οι μέτεροι, οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, οι φίλοι μας, τον έκαναν και προστάτη των ταχυδρόμων, όπως ακριβώς το λέμε, προστάτη των ταχυδρόμων, μου προξένησε πολύ μεγάλη εντύπωση, καθώς εγώ από ό,τι διάβασα και από ό,τι προσπάθησα να καταλάβω μέσα από τα ίδια τα κείμενα της Ορθοδόξης Εκκλησίας, δεν προκύπτει κάτι τέτοιο από κάπου. Δεν προκύπτει. Δηλαδή όσο και αν προσπάθησα, ας πούμε, να το κατανοήσω αυτό το όσιος Ζήνων ο ταχυδρόμος, να ξέρετε ότι δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Οπότε πιστεύω ότι για άλλη μια φορά πρόκειται για μια εσκεμμένη προσπάθεια να σκεπαστεί ένας υπαρκτός αρχαίος Έλληνας, προφανώς ο Ζήνων ο Ελεάτης, ο οποίος, Wikipedia, ήταν ένας από τους αρχαίους Έλληνες προσοκρατικούς φιλοσόφους στην κάτω Ιταλία της Ελεατικής σχολής που ίδρυσε ο Παρμενίδης. Σύμφωνα με τον ίδιο τον Αριστοτέλη, ήταν ο εφευρέτης της διαλεκτικής μεθόδου και έγινε γνωστός για τα 4 παράδοξά του, ο αρχαίος Έλληνας, ο Ζήνωνας, ο Ελεάτης, όχι ο όσιος Ζήνωνας, εντάξει, τα οποία 4 ήταν τα γνωστά δηλαδή που λέμε παράδοξα, ο Αχιλλέας και η Χελώνα, η διχοτομία, το βέλος και το στάδιο. Αν θέλετε περισσότερες πληροφορίες για αυτά τα παράδοξα φυσικά του Ζήνωνα, του δικού μας, του ημέτερου φυσικά του Ζήνωνα και όχι φυσικά έτσι, του χριστιανού, του όσιου, μπορείτε να μπείτε στην Wikipedia ή να πάρετε κάποια βιβλία και να τα διαβάσετε. Τώρα, έψαξα για αυτόν τον όσιο Ζήνωνα, επαναλαμβάνω, στον οποίο έχω πέσει σήμερα εντελώς τυχαία. Έψαξα να βρω τι συμβαίνει με τη ζωή του, δηλαδή αν όντως αυτός ο άνθρωπος υπήρξε. Μπορεί και να υπήρξε, μπορεί και όχι. Μπορεί και, πραγματικά το λέω, να ήταν απλά μία μυθοπλασία που την φαντάστηκαν, σκαρφίστηκαν κάποιοι προκειμένου να παραγωνιστεί η αληθινή ιστορία, προφανώς, του δικού μας το Ζήνωνα, έτσι, του Ελεάτη, ο οποίος, επαναλαμβάνω, σύμφωνα με τους ανθρώπους από τα κορυφαία πανεπιστήμια όλου του κόσμου, είναι ένας από τους σημαντικότερους προσοκρατικούς φιλοσόφους. Τώρα, να υπενθυμίσω, να κάνετε like, να κοινοποιήσετε αυτή την εκπομπή, να την σχολιάσετε από κάτω, γιατί πραγματικά σήμερα θα χρειαστώ τα σχόλιά σας. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί δεν υπάρχουν πολλά πράγματα για την ζωή του Ζήνωνα του ταχυδρόμου και φυσικά αποτελεί ακόμα ένα επεισόδιο στην σειρά που έχω δημιουργήσει, Χριστιανοί Avengers, που σημαίνει ότι χριστιανοί οι οποίοι κατήχαν υπερδυνάμεις, και φυσικά σε λιγάκι, καλησπέρα και σε όλους τους φίλους του live chat, θα δείτε για ποιο λόγο τον χαρακτηρίζω ως έναν άνθρωπο ο οποίος είχε υπερδυνάμεις, τουλάχιστον σύμφωνα με αυτά που θέλει να μας μεταφέρει η Εκκλησία. Πάμε λοιπόν να μεταφερθούμε 4ο αιώνα στην Καπαδοκία, όπου εκεί προφανώς γεννήθηκε και μεγάλωσε αυτός ο Όσιος, ο Ζήνωνας. Εργάστηκε, λέει, για αρκετά χρόνια, και εδώ είναι που πραγματικά με την πρώτη που το διάβασα λέω, διαβάζω καλά? Εντάξει, μάλλον καλά διαβάζω. Εργάστηκε, λέει, ως διακοσμητής των επιστολών του βασιλέως Ουάλι,
του Valens, δηλαδή προφανώς του Βαλεντίνου, Βαλεντίνος, έτσι ονομάζεται, και ήταν, λέει, κατά κάποιον τρόπο ταχυδρομικός υπάλληλος. Μάλιστα. Και εδώ μπαίνει κατευθείαν το δαιμόνιο του θετικού. Λίγο δύσκολο να ήταν ταχυδρομικός υπάλληλος. Έτσι μας βόλεψε, γιατί προφανώς και θέλαμε να δημιουργήσουμε για κάθε νέο και σύγχρονο επάγγελμα από έναν όσιο, έναν άγιο, έναν προστάτη της Ορθοδοξίας μας. Οπότε τι να κάνουμε, κάποιον πρέπει και εμείς να βάλουμε, κάποιον πρέπει να προσθέσουμε. Τι δουλειά έκανε? Μάλιστα, διακοσμητής των επιστολών, λέει, του βασιλέως Ουάλι. Να πω την αλήθεια, ή δεν έχω διαβάσει ποτέ κάτι παρόμοιο, ή είμαι ανιστόρητος. Γιατί εγώ αυτό το πράγμα πρώτη φορά το διαβάζω. Να υπάρχει δηλαδή σαν επάγγελμα. Γνωρίζω ότι υπήρχαν οι επιστολογράφοι, αλλά διακοσμητές επιστολών είναι κάτι που πραγματικά πιστεύω ότι με ξεπερνάει. Διακοσμητές επιστολών, δηλαδή το συνεχίζω, το αφήνω, έτσι. Εντάξει, πάμε. Και γι' αυτό όλοι οι εργαζόμενοι στα ταχυδρομεία της χώρας μας τον τιμούν, έτσι, τιμούν τη μνήμη του και ευλαβούνται ως προστάτη τους τον Όσιο. Την εποχή φυσικά εκείνη δεν υπήρχαν οργανωμένα ταχυδρομεία, φυσικά. Ωστόσο, λέει, αρκετοί άνθρωποι ασχολούνταν με την διακίνηση των επιστολών, οι οποίες ήσαν τότε το βασικό μέσο επικοινωνίας των ανθρώπων με τα αγαπημένα τους πρόσωπα που ήταν σε μακρινά μέρη. Μετά το θάνατο του Ουάλι, του Βάλεντς, ο Όσιος Ζήνωνας ενδύθηκε το μοναχικό σχήμα και ακολούθησε τον ασκητικό τρόπο ζωής. Έζησε για μεγάλο χρονικό διάστημα σε έναν τάφο, λέει, προσευχόμενος. Και αν δεν το πιστεύετε, μπείτε να ψάξετε να διαβάσετε πληροφορίες. Αυτό που μπόρεσα να βρω είναι ότι ζούσε σε έναν τάφο κάπου στο όρος Αντίοχος, στην Αντιόχεια. Εντάξει, στο Αντίοχο όρος. Έτσι διάβασα. Αλήθεια, ψέματα δεν ξέρω. Να ζούσε σε έναν τάφο. Λοιπόν, και λέει, προσευχόταν συνεχώς. Κάποτε επέδραμαν κακοποιοί. Δεν λέει φυσικά ποιοι κακοποιοί. Το αφήνουμε και αυτό φυσικά έτσι ουδέτερο, να μην μπορεί κάποιος να καταλάβει τι ακριβώς εννοεί φυσικά ο ιστοριογράφος, ο ιστορικός. Επέδραμαν κάποιοι κακοποιοί, Θεέ μου, με σκοπό να ληστέψουν τους μοναχούς. Έπαθα κεφαλικό. Γιατί έπαθα κεφαλικό? Μάλιστα. Επέδραμαν κάποιοι να ληστέψουν τους μοναχούς. Τι έχουν οι μοναχοί? Δεν είναι όπως σήμερα. Τότε δεν είχαν υποτίθεται τίποτα. Ειδικά ο συγκεκριμένος ζούσε υποτίθεται μόνος του ασκητικά και δεν είχε κάτι. Δεν είχε περιουσιακό στοιχείο, δεν είχε τίποτα. Δεν είχε τίποτα, αφού ζούσε σε έναν τάφο. Τέσπα. Τέφνα γίνει. Λοιπόν, κάποτε λοιπόν επέδραμαν κακοποιοί με στόχο και σκοπό να ληστέψουν τους μοναχούς, που βρίσκονταν, λέει, στην περιοχή εκείνη στην οποία αθλήτο, έτσι γράφει το άρθρο, και ο Όσιος, και προξένησαν μεγάλες καταστροφές. Δεν μας λέει τι και δεν μας λέει ποιοι. Τον Όσιο Ζήνωνα όμως δεν τον έβλαψαν, και εδώ είναι που έχουμε την μαγική του μεταμόρφωση σε Avenger. Έτσι, επειδή τον πλησίασαν στο κελί του και ξαφνικά τυφλώθηκαν, έπαθα δεύτερο κεφαλικό, και έτσι δεν μπόρεσαν να αντιληφθούν την παρουσία του. Και όπως μου γράφετε και εσείς φυσικά στο live chat, δεν μπαίνουν σε περιττές λεπτομέρειες. Να ληστέψουν τι, γράφει η Γεωργία. Υποτίθεται εκείνη την εποχή πραγματικά δεν υπήρχε κάτι στα μοναστήρια να κλέψεις, να ληστέψεις. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν χρυσά κυροπήγια. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν πλούσιοι παπάδες. Εκείνη την εποχή
υποτίθεται το πνεύμα του χριστιανισμού ήταν φτώχεια, μιζέρια, πείνα, ασκητικός τρόπος ζωής και ούτω καθεξής. Εντάξει. Και φυσικά τι ξέρουμε για αυτόν τον Ζήνωνα? Ετελειώθη εν ειρήνη σε βαθιά γεράματα. Αυτό. Κοιτάξτε. Αυτό. Δεν ξέρουμε τίποτα άλλο. Είναι μια ωραία ιστορία. Είναι πραγματικά μια ωραία ιστορία, αλλά γελάω, όχι για να προσβάλλω, αλλά επειδή είναι μικρή η ιστορία, είναι πάρα πολύ μικρή. Δεν έχει μπαμπά, δεν έχει μαμά, δεν έχει θείους, δεν έχει αδέρφια, δεν έχει συγγενείς, δεν έχει βίο, δηλαδή δεν έχει σταδιοδρομία, δεν έχει απολύτως τίποτα. Δηλαδή αυτή η ιστορία είναι ακόμα πιο πενιχρή και πιο φτωχή, αν θέλουμε να το θέσουμε έτσι, από τις υπόλοιπες ιστορίες που υπάρχουν φυσικά στην Καινή Διαθήκη. Εντάξει. Για να δούμε κάτι άλλο. Κάποιες άλλες πληροφορίες. Εγκατέλειψε τον κόσμο και έγινε μαθητής του μεγάλου γέροντος Σιλουανού. Για την υπερβολική του λέει υπακοή και άκρα άσκηση και εκτιμοσύνη, ο Θεός τον αξίωσε να θαυματουργεί, καλά ακούσατε, και έδιωξε πολλά δαιμόνια από τους ανθρώπους. Προσέξτε λίγο, δέξτε με, αυτό. Πάλι δεν έχει κάτι παραπάνω, πάλι δεν έχει κάποια λεπτομέρεια παραπάνω, απλά, εντάξει, έδιωχνε δαιμόνια, οκ, el demonio de la tinta, που λέει και ο Κέντο Καπόνι. El demonio de la tinta. Δεν λέει κάποιες άλλες επιπλέον πληροφορίες. Τίποτα. Έδιωξε δαιμόνια. Αυτό. Έτσι, με άσκηση λοιπόν και αγώνες, αφού πέρασε τη ζωή του, απεβίωσε ειρηνικά σε ηλικία 62 ετών. Να διαβάσω κάτι ακόμα. Για έναν Άγιον Ζηνών. Μάλλον ο ίδιος είναι. Λέει, εδώ πάλι ο Άγιος Ζηνών προερχόταν από τον Πόντο. Ήταν δηλαδή τεμέτερον, δικό μου. Εντάξει. Δεν ξέρω. Έτσι λέει. Έγινε μαθητής του Αγίου Βασιλείου, του Μεγάλου, του Μέγα δηλαδή. Υπηρέτησε στην αυλή του αυτοκράτορα Βάλεντς. Όπα. Άρα εδώ τι γίνεται τώρα? Τελικά από πού είναι? Είναι από την Καπαδόκια, όπως λένε και Τούρκοι, Καπαδόκια, ή είναι από τον Πόντο, Καραντενίζ? Έχουμε λίγο μπερδευτεί. Εντάξει, από τη Μαύρη Θάλασσα. Ας τα προσέξουν λίγο αυτά αυτοί που γράφουν και τα άρθρα και τα βιβλία και όλα αυτά, γιατί καμιά φορά και εμείς που θέλουμε να πάρουμε κάποιες καλές πληροφορίες μπερδευόμαστε. Λοιπόν, πώς καταλαβαίνουμε όμως ότι είναι αυτός τελικά ο ίδιος ο Ζηνών με τον Ζήνων? Ο ένας είναι Ζηνών, ο άλλος είναι Ζήνων. Αυτός είναι Άγιος, ο άλλος είναι Όσιος. Αλλά ουσιαστικά είναι το ίδιο πρόσωπο, γιατί εδώ λέει, υπηρετώντας στην αυλή του αυτοκράτορα Βαλέντου, Βαλεντινιανός προφανώς, μετά τον θάνατό του απέρριψε τις κοσμικές τιμές. Μάλλον έχασε την προστασία του. Κατοίκησε λέει σε έναν τάφο, να τα μας, ο ίδιος είναι, κοντά στην Αντιόχεια, να τα μας, όπου ζούσε σε απομόνωση καθαρίζοντας την ψυχή του. Την πιάσαμε λοιπόν την πληροφορία, άρα πρόκειται για το ένα και το αυτό πρόσωπο. Ο Ζήνων έγινε Ζηνών. Ο ένας είναι Όσιος. Να βάλω λίγο το κεφάλι μου στη θέση, γιατί έπαθα ήδη σήμερα δικεφαλικά. Ο ένας είναι Όσιος Ζηνών, ο άλλος είναι Άγιος. Ο ένας είναι Όσιος Ζήνων, ο άλλος είναι Άγιος Ζηνών από τον Πόντο. Εντάξει. Ο Α είναι από την Καπαδοκία, ο Β είναι από τον Πόντο. Εντάξει. Λοιπόν, μην έχοντας περιουσία εκτός από ένα φθαρμενορούχο, έπαιρνε λέει τροφή από ένα φίλο του και του φέρνε νερό από μακριά αυτός ο άνθρωπος. Ο Άγιος Ζηνών πέρασε 40 χρόνια στην νηστεία, επισκεπτόμενος την εκκλησία κάθε Κυριακή, για να ακούει τον Θείο Λόγο και να κοινωνεί των Αγίων Μυστηρίων του Χριστού. Αργότερα λέει, πριν από τον θάνατό του, κληροδότησε στον επίσκοπο Αλέξανδρο να διαχειριστεί τα υπόλοιπα περιουσιακά του στοιχεία. Συμβολιογραφικές πράξεις τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν στο Βυζάντιο, στην Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Λοιπόν, δηλαδή είχε φύγει 40 χρόνια, ας πούμε, είχε
ασκητέψει και μετά θυμήθηκε πριν πεθάνει να κληροδοτήσει στον επίσκοπο Αλέξανδρο τα περιουσιακά του στοιχεία. Και μετά από αυτό, αφού παρέδωσε, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι λέω, έτσι, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι εννοώ, αφού παρέδωσε τα περιουσιακά του τα στοιχεία στον επίσκοπο Αλέξανδρο, άρα λέει στην εκκλησία, εντάξει, ωραία, παρέδωσε την ψυχή του στο Θεό. Σου λέει, πριν πεθάνεις, καλό είναι να παραδώσεις ό,τι έχεις και δεν έχεις σε μας. Εντάξει, καλό είναι. Καλό θα κάνεις, κακό δεν θα κάνεις. Εντάξει. Και υπάρχει και μια τρίτη πληροφορία που μπόρεσα να πάρω. Ήταν, λέει, γιος πλούσιων και ευγενών γονέων. Έκανε χρέη διακοσμητή των γραμμάτων του Βάλενς, του Βάλη, 364-374 μετά Χριστόν. Υποστήριζε, λέει, ο Βάλης τους αιρετικούς Αριανούς και είναι εκείνος, λέει, ο οποίος προσπάθησε να πιέσει μέσω του Μοδέστου τον Μέγα Βασίλειο. Αναγκάστηκε όμως να υποχωρήσει από την στεναρή αντίσταση του Αγίου Ιεράρχου. Εντάξει. Και φυσικά λέει ότι ο Άγιος Ζήνων, μολονότι ζούσε σε τέτοια ατμόσφαιρα, διατήρησε ακέραιον το ορθόδοξο φρόνημά του. Τι θέλει να πει? Μήπως οι οπαδοί του Άριου εκείνη την εποχή υπάρχει ενδεχόμενο να ήταν και περισσότεροι, απλά μετά να απέκτησαν, καλή ώρα, περιουσιακά στοιχεία από τον κάθε έναν που πέθαινε. Πέθαινε ένας, πέθαινε ο άλλος, πέθαινε ένας, πέθαινε ο άλλος. Έγραφαν τις περιουσίες τους και στη συνέχεια μετά αυτοί οι άνθρωποι μπορούσαν να αγοράσουν και να εξαγοράσουν στρατούς. Επειδή ο κάθε πικραμένος, κατακαημένος, φοβισμένος άνθρωπος τους άφηνε τα χρήματά του και τα λεφτά του και πέθανε. Τι να πει κανείς? Άγνωστε βουλέ του Κυρίου. Τι να πει κανείς, παιδί μου? Δεν ξέρω. Εγώ είμαι ένας φτωχός άνθρωπος, αγράμματος, αμόρφωτος. Δεν ξέρω από αυτά, μη με ρωτάς κάτι παραπάνω. Το μόνο που ξέρω είναι ότι έχω δισεκατομμύρια στην άκρη. Τι να ξέρω εγώ, παιδί μου? Σας έκανα πως, έτσι, στο μυαλό μου μέσα, ας πούμε, πως φαντάζομαι, ας πούμε, κάποιους, έτσι, πολύ ταπεινούς ανθρώπους. Έχει τίποτα άλλο? Έχει. Όταν πέθανε λοιπόν ο Βάλενς, αμέσως ο Ζήνων έριξε τη στρατιωτική ζώνη και αφού βρήκε ένα μεγάλο τάφο, έχει, λέει, πολλούς τέτοιους τάφους, λέει, στο βουνό της Αντιοχίας, μπήκε μέσα σε αυτόν και καθάριζε την ψυχή του με αυστηρότατη άσκηση. Μάλιστα. Από τι καθάριζε την ψυχή του ακριβώς? Γιατί δεν ξέρω αν αυτός ο άνθρωπος είχε διαπράξει κάποια εγκλήματα όσο ζούσε. Από τι να την καθάριζε? Αφού, δεν ξέρω, είχε κάνει κάποιο κακό. Δεν γράφει ο βίος του αν έκανε κάτι κακό, οπότε γιατί να την καθαρίσει την ψυχή σου? Καθαρίζει την ψυχή σου, κάνεις καθαρισμούς όταν έχεις κάνει κάτι κακό. Ωραία. Τι άλλο μαθαίνουμε? Το στρώμα του ήταν μια στίβα από χορτάρια πάνω σε πέτρες. Μην το δοκιμάσετε. Δεν είστε Avengers. Το στρώμα του ήταν μια στίβα από χορτάρια πάνω σε πέτρες. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Δεν ξέρω βασικά, να με συγχωρέσετε δηλαδή, αλλά ειλικρινά μιλάω, έτσι. Δεν προσβάλλω κάποιον. Αλλά δεν ξέρω αν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω αν γίνεται. Δεν ξέρω αν μπορεί κάποιος να στρώσει σε πέτρες χορτάρια και να κοιμηθεί. Τέσπα. Ήταν ντυμένος, λέει, με ένα τριμμένο ράσο. Ούτε αυτό ξέρω πώς γίνεται. Να είναι το ράσο τριμμένο. Τροφή του λιγοστή. Πάλι το ίδιο με το νερό και με το ψωμί που του το φέρανε κάποιοι. Είχε πολύ χάρη από το Θεό. Και γι' αυτό λέγεται ότι όταν επέδραμαν, λέει, στον τόπο εκείνον. Μάλιστα. Εδώ η πληροφορία λέει, δεν λέει κάποιοι κακοποιοί. Εδώ λέει όταν επέδραμαν οι Ίσαυροι και σκότωναν πολλούς ασκητές, ο Ζήνων με την προσευχή του
τους τύφλωσε, με αποτέλεσμα αυτοί να μην βλέπουν την πόρτα του κελιού του. Εντάξει. Αυτός είναι ο πάρα πολύ σύντομος, παιδιά, να ξέρετε, δεν υπάρχει κάτι άλλο, αλήθεια το λέω. Έτσι. Έψαξα να βρω αν υπάρχουν κι άλλα στοιχεία, κάτι, οτιδήποτε. Μπήκα σε πάρα πολλές σελίδες, σε πάρα πολλά άρθρα. Δεν υπάρχει κάτι παραπάνω. Δηλαδή αυτός είναι ουσιαστικά ο βίος του όσιου Ζήνωνα. Που από ό,τι καταλαβαίνω, αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι Έλληνες, οι χριστιανοί, θέλουν να εξαφανίσουν κάθε ίχνος Έλληνα φιλοσόφου. Make sense? Νόημα? Βγάζει νόημα? Βγάζει ή όχι? Βγάζει. Ωραία. Και τι έκαναν γι' αυτό? Είχαν μία μηχανή η οποία δημιουργούσε συνεχώς νέους, από ό,τι καταλαβαίνω εγώ, έτσι, νέους Αγίους, και στη θέση αυτών που προϋπήρχαν, ήτι δηλαδή των Ελλήνων, καπακώνανε με τα ίδια ονόματα με Αγίους και με Όσιους. Σκοπός, που λένε και οι Τούρκοι, σεμπέπ, ο λόγος ήταν για να ξεχάσει ο Έλληνας ποιος ήταν ο Ζήνωνας, είτε ο Κιτιεύς είτε ο Ελεάτης, και να καθίσει να ασχοληθεί με τον βίο αυτού του χριστιανού ανθρώπου. Όλα καλά, όλα ωραία, δεν υπάρχει πρόβλημα για μένα. Για μένα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Υπάρχει όμως κάτι. Έγινε με πολύ λάθος τρόπο, έγινε με πολύ ύπουλο τρόπο και έγινε εσκεμμένα με σκοπό να ξεχάσει ο ελληνισμός την ύπαρξή του. Να μπει κανείς, και είμαστε τώρα σήμερα εδώ και τα λέμε και τα βγάζουμε στη φόρα, και η αλήθεια είναι ότι κάθε φορά που κάνω τις εκπομπές λίγο στεναχωριέμαι, γιατί πολλές φορές προσπαθώ να πιστέψω αυτές τις ιστορίες ή να αποδεχτώ, γιατί ξέρω ότι υπάρχει πνευματικότητα. Δεν είμαι χαζός, το ξέρω πάρα πολύ καλά ότι υπάρχει πνευματικότητα. Ξέρω ότι και στο Άγιο Όρος υπάρχουν άνθρωποι που έχουν μία αλφα διαίσθηση και διορατικότητα παραπάνω από μας. Το ξέρω, δεν είμαι χαζός, το επαναλαμβάνω. Το δέχομαι και το αποδέχομαι. Όπως επίσης δέχομαι και αποδέχομαι το γεγονός ότι υπάρχουν πάρα πολλοί βουδιστές, άθεοι, και Ισλαμιστές και από όλες τις θρησκείες. Άνθρωποι, Μωαμεθανοί, Μουσουλμάνοι, Ισλαμιστές, πες όπως θες, που επίσης έχουν δυνάμεις παραπάνω από τον φυσιολογικό άνθρωπο. Και αυτές οι δυνάμεις καλλιεργούνται. Πώς καλλιεργούνται? Με προσευχή, με πνευματικότητα, με διαλογισμό, με σκέψη, με στροφή προς τα μέσα. Το ξέρω τι γίνεται, δεν είμαι χαζός. Γι' αυτό και αν παρατηρήσετε, δεν προσβάλλω ποτέ στα βίντεο μου. Δεν προσβάλλω. Ακόμα και σήμερα, όσες φορές θα με δείτε να χαμογελάω ή θα τύχει να γελάσω, επειδή η ιστορία που έχουν σκαρφιστεί έχει κενά. Δεν γελάω και δεν χαμογελάω, ούτε ειρωνεύομαι για το πρόσωπο. Καμία σχέση. Έτσι. Γελάω με αυτούς πάντα στα βίντεο μου που γράψανε και καταγράψανε αυτές τις ιστορίες. Εντάξει, ως αληθινές, ως θαυματουργές και ούτω καθεξής. Ωραία, για να μην έχετε κενά και απορείτε ποιος είναι ο σκοπός μου. Ο σκοπός μου είναι ο κόσμος που με παρακολουθεί να δει αυτές τις εκπομπές, να ακούσει για αυτούς τους βίους, γιατί κάποιοι άνθρωποι δεν πρόκειται να ακούσουν ποτέ για αυτούς τους βίους στη ζωή τους. Ούτε κι εγώ. Μέχρι χθες δεν ήξερα ποιος είναι ο Ζήνων ο ταχυδρόμος, αλλά επαναλαμβάνω, ο τρόπος με τον οποίο έχουν γραφτεί όλα αυτά δεν συνενεί με την επιστήμη της ιστορίας, δεν συνενεί
με την επιστήμη της λογικής και ως εκ τούτου μπορούμε να συμπεράνουμε ότι αυτές οι ιστορίες είχαν ως μοναδικό σκοπό την απομάκρυνση των πιστών από την αρχαία Ελλάδα και την στροφή τους ξεκάθαρα στο χριστιανικό το κίνημα. Αν σας άρεσε η εκπομπή, κοινοποιήστε την, κάντε like, πατήστε δηλαδή ότι σας αρέσει αυτό το βίντεο και αν τυχόν έχετε περισσότερες πληροφορίες για τον όσιο Ζήνωνα τον ταχυδρόμο, μπορείτε να μου τις γράψετε κάτω από το βίντεο, αν και αμφιβάλλω ότι θα βρείτε κάποια επιπλέον πληροφορία, εκτός αν έχετε κάποιον μεγάλο τόμο Αγίων που δεν τον έχω εγώ. Καλό σας βράδυ κυρίες και κύριοι.